Εδώ στο Μοντεβιδέο συναντήσαμε τον Σαντιάγκο. Γεια σου, Σαντιάγκο. Γεια σας, παιδιά. Ο Σαντιάγκο είναι Ουρουγουανός και μιλάει άπτες στα ελληνικά, να πούμε, παιδιά, παρεμπιπτόντως. Λοιπόν, πώς έμαθες ελληνικά, πώς κατέληξες να μάθεις? Εγώ πήγα για πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη το 2017. Έκανα Εράσμους τότε, εγώ ζούσα στην Ισπανία, εκεί μεγάλωσα. Και εντάξει, ξεκίνησα να μαθαίνω για να πάω στο Εράσμους. Εκεί έκανα κάποια μαθήματα. Και ναι, σιγά Πόσο καιρό σου πήρε να μάθεις ελληνικά, γιατί μιλάς άπτεστα αυτή τη στιγμή? Εντάξει, δεν μιλούσα όπως μιλάω τώρα, αλλά μέσα σε ένα εξάμηνο περίπου, για παράδειγμα, ξεκίνησα να παρακολουθώ τα μαθήματα του ιαρινού εξαμήνου, οπότε είχα ήδη μια άνεση. Αρκετά καλό επίπεδο θα έλεγα, αλλά αυτό είναι λίγο πολύ σχετικό, έτσι. Εγώ είμαι αρκετά τελειομανής, οπότε ναι. Άρχισες να μαθαίνεις ελληνικά πριν φτάσεις στην Ελλάδα? Ένα μήνα πριν περίπου είχα ξεκινήσει διαδικτυακά μαθήματα από το Σχολείο Νέας Ελληνικής του Απιθύτα. Και μετά, ναι, αυτή ήταν η τυπική μάθηση, μετά ασχολήθηκα μόνος μου. Και στη Θεσσαλονίκη που έμενες? Στη Θεσσαλονίκη έμεινα Ρωτώντα τότε, μετά έκανα το μεταπτυχιακό μου εκεί, οπότε σε άλλες προεδρικές, αλλά κέντρο κυρίως. Φάληρο, κοντά. Α, κι εγώ Φάληρο και μετά Ρωτώντα, γείτονες. Δηλαδή, έχεις πάρει μεταπτυχιακό από το Απιθύτα στην Ελλάδα? Ναι, στα ελληνικά το έκανα το μεταπτυχιακό. Φυσικό όμως, έτσι. Φυσικός είμαι, ναι. Δηλαδή, πήρες πτυχίο φυσικής πρώτα από ποιο πανεπιστήμιο? Το Πανεπιστήμιο της Βαλένσιας, στην Ισπανία. Στην Ισπανία. Ναι. Και στη συνέχεια ένα μεταπτυχιακό από το Απιθύτα. Ακριβώς. Και τώρα κάνεις και άλλο πτυχίο? Τώρα κάνω το διδακτορικό μου εδώ σε Ουρουγουάη, που είναι και η πατρίδα μου. Εδώ γεννήθηκα, αλλά για 6 χρόνια έζησα εδώ. Εσύ δηλαδή γεννήθηκες, έζησες εδώ για 6 χρόνια και μετά μετακόμισες στην Ισπανία. Μετά μετακόμισα για 2 χρόνια στον Καναδά, στο Τορόντο, και μετά στην Ισπανία, εκεί μεγάλωσα. Και το 2017 πήγα στη Θεσσαλονίκη για το Εράσμους. Ναι. Και πόσο καιρό έμεινες στην Ελλάδα δηλαδή συνολικά? Στην Ελλάδα συνολικά μέχρι φέτος που ήρθα εδώ ήταν 5,5 χρόνια περίπου. Wow. Έχει ζήσει 5,5 χρόνια στην Ελλάδα. Ναι, λοιπόν, ναι. μία ερώτηση που έχω είναι: ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό από την Ελλάδα? Το αγαπημένο μου φαγητό είναι δύσκολη ερώτηση αυτή. Μερικά γενικά, εντάξει, είμαι πολύ κλασικός, ο μουσακάς μου αρέσει πάρα πολύ, τρελαίνομαι. Αλλά και πιο σπάνιο τα γιουβαρλάκια. Γιουβαρλάκια. Ναι, μου αρέσουν πάρα πολύ τα γιουβαρλάκια. Δεν είναι... Είναι ένα γεύμα που βρίσκεις και σε άλλες χώρες, αλλά αυτό ο ενδιαφέρον συνδυασμός που υπάρχει στη σούπα, ας πούμε, και με είναι και το αυγολέμονο στην Ελλάδα που. Και το αυγολέμονο που είναι. Το αυγολέμονο. Πολύ νόσιμο, πεντανόσιμο. Τέλεια. Ωραία. Πες μας τι σου λείπει από την Ελλάδα. Τι είναι αυτό που σου έχει μείνει έτσι στο μυαλό χαρακτηριστικά? Από την Ελλάδα μου λείπει βασικά από τη Θεσσαλονίκη, γιατί εγώ Θεσσαλονικιός είμαι στην ψυχή. Εκεί μεγάλωσα. Εκεί μεγάλωσες, πες την αλήθεια. Αυτό ναι. Όχι, εντάξει. Η λανθάνουσα γλώσσα λέει πάντα την Με αλήθεια. βάση την προφορά θα έλεγα ότι όντως είσαι Έλληνας από τη Θεσσαλονίκη. Θα μπορούσα να πω, πραγματικά. Ξέρω πολύ καλά τη Θεσσαλονίκη. Έχω πάει σε γειτονιές που οι Θεσσαλονικείς δεν πηγαίνουν ουσιαστικά. Για πες. Έχω πάει Αμπελόκηπους, έχω πάει Εύωσμο, έχω πάει και ανατολικά. Γενικά την έχω γυρίσει την πόλη. Μπράβο. Κάστρα, έχεις πάει? Και Κάστρα, εννοείται. Στους Κάστρα έξω? πολλές φορές. Εννοείται. Τι λέμε τώρα. Εμείς έχουμε πάει πιο λίγες φορές, μου φαίνεται. Οπότε κάτι που μου λείπει από τη Θεσσαλονίκη είναι. Καφέ πίνεις? Ο καφές δεν μου αρέσει τόσο πολύ. Είμαι περισσότερο του τσαϊού. Ωραία. Και το αγαπημένο μου μαγαζί ήταν το τσάι που έκλεισε το 21 δυστυχώς. Ήταν στην Καρόλου Ντίλ. Δεν ήταν τόσο γνωστό, αλλά ήταν υπέροχο μαγαζί. Αυτό που μου λείπει είναι αυτό, η χαλαρή ζωή, το χαλαρά Θα που πω κι εγώ. λέμε. Μια βόλτα στην παραλία νομίζω μου λείπει εμένα. Οι βόλτες. Ο Λευκός μου άρεσε, αλλά και ο Λευκός το μουσείο που έχει μέσα είναι εντυπωσιακό, είναι υπέροχο. Και είναι κυρίως για την ιστορία της πόλης, είναι πάρα πολύ έτσι, εκπαιδευτικό, κατατοπιστικό. Που ήταν φυλακή λες, Ναι, που ήταν και φυλακή, τώρα είναι μουσείο. Ναι. Κάθε όροφος έχει και τη θεματική του, ας πούμε, ενότητα, αν θέλεις. Μιλάει για άλλα πράγματα που έγιναν στην πόλη, είναι πολύ ωραίο αυτό. Είναι πάρα πολύ καλά στημένο, έτσι, διαμορφωμένα τα θέματα που αγγίζει. Η μεγάλη πυρκαγιά του 2017 έχει ένα μέρος από μόνο του εκεί στο μουσείο. Γενικά όλες οι βασικές σημαντικότερες εποχές, έτσι, τα γεγονότα που σημάδεψαν την πόλη, όπως η απελευθέρωση του 1912. Του 2000 θα έρθει πιο μετά.
Απελευθέρωση από τον ίδιο μας τον εαυτό. Πνευματική απελευθέρωση από τα κατεχόμενα του μυαλού μας. Αλλά όχι, το 1912. Κάτι που είναι ενδιαφέρον που δεν ξέρει και τόσο κόσμος είναι ότι το 1912 μόνο το 30% του πληθυσμού ήταν Έλληνες Ορθόδοξοι. Το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού ήταν οι Σεφαραδίτες, οι Εβραίοι που είχαν διωχθεί από την Ισπανία το 1492. Οπότε εγκαταστάθηκαν στη Θεσσαλονίκη, καλέστηκαν εκεί από τον ηγεμόνα τότε της περιοχής και ήταν η μεγαλύτερη κοινότητα. Εκεί που είναι το Απιθύτα τώρα υπήρχε το μεγαλύτερο εβραϊκό νεκροταφείο της Ανατολικής Ευρώπης που καταστράφηκε από τους Ναζί το 1942. Και ακόμα και κάτι ενδιαφέρον είναι το Ιπποκράτιο νοσοκομείο. Έχει διάφορα κτίρια, αλλά η κύρια πτέρυγα ήταν δωρεά ενός Εβραίου, τώρα δεν θυμάμαι το όνομά του, και είχε το όνομα του ευεργέτη που είχε δώσει αυτό το κτίριο, είχε παραχωρήσει αυτό το κτίριο. Οι Ναζί άλλαξαν το όνομα σε Ιπποκράτιο νοσοκομείο και επικράτησε το όνομα, δεν το έχουμε ξαναλλάξει ποτέ. Πολύ οπότε ενδιαφέρον. Αυτό μιλάει για το πώς διαστρεβλώνουμε λίγο την ιστορία της πόλης, έτσι. Γενικότερα διαστρεβλώνεται η ιστορία. Ναι, η ιστορία αλλάζει. Μια ιστορία να πω εγώ στον Κωνσταντίνο και να του πω να σου την πει, θα γίνει σπασμένο τηλέφωνο. Ακριβώς, σπασμένο τηλέφωνο. Κάπως έτσι λειτουργούν τα πράγματα, αλλά υπάρχουν και συμφέροντα από πίσω. Οπότε εγώ πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε μια πνευματική ειλικρίνεια, έτσι. Αντικειμενικότητα. Ακριβώς. Και αντικειμενικότητα να στοχεύσουμε προς τα εκεί είναι δύσκολο βέβαια, αλλά να προσπαθήσουμε. Και η πνευματική ειλικρίνεια είναι ουσιαστικά να ξέρουμε τι γνωρίζουμε και σε ποιον βαθμό το γνωρίζουμε και να παραδεχτούμε αυτά που δεν γνωρίζουμε. Κάτι που να μάθουμε από αυτούς που ξέρουν. Έκανε ακριβώς αυτό, δεν έκανε και ο πατέρας της ιστοριογραφίας. Ο Ηρόδοτος ήταν από τους πρώτους που ήθελε να εστιάσουμε στα γεγονότα και όχι στις προσωπικές μας απόψεις, αλλά στην καταγραφή των γεγονότων όπως έχουν συμβεί. Ακριβώς, και όπως έγραψε ο Πλάτωνας έτσι, για τον Σοκράτη, ότι ουσιαστικά γιατί ήταν σοφός, γιατί ήξερε ότι δεν ξέρει. Αυτό είναι σημαντικό. Εν είδα ότι ουδέν είδα. Ακριβώς. Πρέπει πρώτα να παραδεχτούμε ότι οι γνώσεις μας είναι πάρα πολύ ελλειπείς. Από εκεί και πέρα πρέπει να ασκούμε κριτική σε όσα μαθαίνουμε, ώστε να ενισχύσουμε κάθε φορά περισσότερο τις γνώσεις μας, χωρίς να μπλεχτούν τόσο πολύ έτσι, με το τι θέλουμε να πιστεύουμε. Είναι συναισθηματικό όλο αυτό νομίζω κιόλας και ψυχολογικό. Μας κατακλείουν τα συναισθήματα και έτσι θυμώνουμε όταν ακούμε μια διαφορετική άποψη και δεν μπορούμε να είμαστε αντικειμενικοί. Δεν είναι εύκολο κάτι τέτοιο. Αλλά αυτό το μαθαίνουμε από μικρή ηλικία και είναι πολύ κρίμα. Αν μαθαίνουμε από μικρή ηλικία να ακούμε διαφορετικές απόψεις και να συζητάμε, αυτό λείπει στην κοινωνία. Αυτό ήταν η ουσία της δημοκρατίας. Στη δημοκρατία τι υπήρχε? Η παρησία, η ελευθερία λόγου. Αλλά η ελευθερία λόγου είναι ότι εσύ θα πεις τι σκέφτεσαι, εγώ θα το πω, θα με ακούσεις, θα σε ακούσω, θα συνομιλήσουμε, θα γίνει ουσιαστικός διάλογος. Και αυτό λείπει. Υγιής και επικοδομητικός διάλογος. Ακριβώς. Θεωρείς ότι τη σήμερον ημέρα η Ελλάδα όπως τη γνωρίζουμε είναι αρκετά διαφορετική σε σχέση με την αρχαία Ελλάδα σύμφωνα με αυτά που διαβάζουμε για αυτήν? Μα έχει πολύ πλάκα για μένα ότι υπάρχει τόση αρχαιολατρεία, στο πω έτσι, στην Ελλάδα. Εγώ αγαπώ την αρχαία Ελλάδα, αλλά προσπαθώ να τη δω και αντικειμενικά. Για παράδειγμα, ναι μεν τότε ξεκίνησε η δημοκρατία στην Αθήνα κλπ. Και πολύ πιο πριν ο Σόλωνας είχε βάλει τα θεμέλια για να γίνει αυτό. Αλλά ήταν και κοινωνία που βασιζόταν στους σκλάβους. Και αυτό πρέπει να το λέμε. Ήταν κοινωνία στην οποία οι γυναίκες ήταν κατώτερες, οι σκλαβοί ήταν κατώτεροι. Και να κάνουμε και μια παρένθεση εδώ. Εδώ αναφέρεσαι σε ένα φαινόμενο το οποίο ίσχυε μέχρι και πριν 100-200 χρόνια. Ναι. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο ήταν χαρακτηριστικό της αρχαίας Ελλάδας, αλλά ήταν μέχρι και πρόσφατα. Μιλάμε και για την Ευρώπη, μιλάμε για μεγάλες αυτοκρατορίες όπως η Βρετανική Αυτοκρατορία, η Ισπανική, η Πορτογαλική κλπ. Στηρίχθηκαν πάρα πολύ στους σκλάβους. Ακριβώς, ακριβώς. Εμένα μου κάνει εντύπωση το πόσες γνώσεις έχεις, το πόσο καλά μιλάς τα ελληνικά και θέλουμε να σου κάνουμε κι άλλες πάρα πολλές ερωτήσεις. Γιατί είναι απίστευτο να γνωρίζεις έναν άνθρωπο ο οποίος έχει μεγαλώσει εκτός Ελλάδας και γνωρίζει τόσα περισσότερα πράγματα σε σχέση με εμάς, τους Έλληνες. Και μάλιστα έμαθες για πρώτη φορά ελληνικά πριν πόσα χρόνια? Το 17 ξεκίνησα. 25 Σεπτεμβρίου
του 17, 9 το βράδυ έφτανα Θεσσαλονίκη. Απίστευτο. Ωραία, νομίζω ότι χρειαζόμαστε άλλο ένα βίντεο για να συνεχίσουμε αυτές τις ερωτήσεις. Σίγουρα, και αν θέλει κάποιος να σου μιλήσει, να σε βρει διαδικτυακά, κάποιος από την Ελλάδα ενδεχομένως που θέλει να σε συγχαρεί για τα υπέροχα ελληνικά που μιλάς, πώς μπορεί να σε βρει? Facebook, Instagram. Στο Facebook, αν θέλετε, είμαι Santi Oribe. Santi Oribe. Μπορείτε να το γράψετε αν θέλετε. Ναι. Oribe είναι το βάλουμε. επίθετό σου. Ναι, Oribe είναι το επίθετό μου. Είναι του προπάπου μου το επίθετο. Είναι βασικό επίθετο. Βασικό, ναι, από τη χώρα των Βάσκων στη Ισπανία. Γενικά, εντάξει, η καταγωγή μου είναι περίπλοκη. Εγώ είμαι πολίτης του κόσμου. Οπότε, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα, μεγάλο. Έχεις ελληνική παιδεία, αυτό είναι σίγουρο. Κατά κάποιον τρόπο. Και άρα είσαι Έλληνας. Ναι, γιατί και στην αρχαία Ελλάδα αυτό δεν λέγανε, ότι όποιος έχει ελληνική παιδεία είναι Έλληνας. Δεν παίζει ρόλο που γεννήθηκες. Δεν θα έπρεπε να παίξει ρόλο γενικά που γεννηθήκαμε, γιατί δεν το διαλέγουμε.